Και στην ώρα που λίγο πριν γίνει το wombo combo που προετοιμαζόμαστε. Κατάλαβες. Καλά, εντάξει, θα πάρω εγώ το chicken να πούμε το Ναζίρ και θα χορεύω. Βάλε και μουσική. Πω να πάρουμε Γκάρεν, Νέισους και Αζίρ. Και να βάλουμε αυτό. Τα ράδικα, τα μπούδια. Απλά έχεις το βίντεο και θέλω να το κάνω. Full low. Full στον Λι. Λι. Full Λι. Full Λι. Extend your senses. Λέμπουρα! Έρχομαι, συνέχισε. An ally has been slain. Where's my money, bitch? Όλα. Smite. Άστο μου! Το αφήνω. Μαλάκα. Δεν βλέπω. Rampage. Quiet steps. Με καλείς, με μου βουλιάζεις An μαλάκα. enemy has been slain. Δεν είδα ότι. Μην ξαναπάς, έλα δώσω εμένα. Μπορώ να το πάρω. Όχι. Ναι, κάτι. Μπορώ να έχω το ρε. What we must. Όχι. Α, Άλεξ, μου χώθηκαν. Μπορώ να έχω το ρε. Ναι, πάρ' το, έλα. Έχετε και κάτα. Μπορώ ρε πούστη να έχω το ένα kill τουλάχιστον, δώσε μου το red. Έλα ρε Λέμπουρα. Κάτα. Λε. Victory. Is it me you're looking for? Too easy. GG bitches. Το γαλατάκι μου γαμάει. Τέλος πάντων, θα παίξουμε ένα από το νέο mod που βάλε η Riot που λέγεται... πώς λέγεται? Το τρέχει μαζί σου. Πώς Θα πάρω λέγεται? Ζήλεαν! King Poro κάτι. King Poro. King. League Poro Μαντέψε Fight. ποιος Yes. έχει. Όντρε. Στα αρχίδια μου ρε, δεν βγάζω heal να ψοφίστε. Να ψοφήσουμε ρε. Πάλι για το κόμπο! Πάρτε τι! Έπεσε ο χοντρός. Κάτσε Μανώλη, κάτσε το χοντρό. Επειδή χιλάρι. Ο χοντρός σου δείχνει. Boom. Wow, φοβερό heal. Μπράβο Άλεξ! Ναι. Bombs and bombs away. Χοντρέ, πού πας? Στη νίκη. Γιατί να κάνεις Μπράβο, ούλτ στο κατά. μούντερ κατά. Έλα Άλεξ. Εδώ ρε πλάκα, Άλεξ. Άλεξ. Μας το παίρνουνε! Μας το πήραν. Έτσι θέλω να λέω. Τόσο άχρηστος. GG report Z. Τι θα γίνει? Άντε μπρο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Περισσότερα βίντεο την επόμενη εβδομάδα. Είμαστε οι Πουλοί. Δεν είναι σίγουρο το όνομα ακόμα. Το δουλεύουμε. Αυτό είναι το πιο μαλακή δηλαδή. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Subscribe, like, άμα θέλετε να μας βοηθήσετε. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε σύντομα.